Έμαθα σήμερα ότι η σφαγή για τις ανεμογεννήτριες καλά κράτη. Μίλησες με τους βουλευτές, τι έγινε με αυτό το θέμα? Α, τίποτα. Το ξέχασα. Σοβαρολογείς? Είμαστε στο παραένα. Αύριο θα είναι η συζήτηση για το νομοσχέδιο και εσύ πετάς χαρτά ετώ. Αχ, σε παρακαλώ, μην μου πνίγεις σε μια κουταλιά νερό. Θα το διευθετήσω τώρα. Έλα, σιγά το πράγμα. Έφυγα. Η Ναυσικά μου έδωσε δουλειά όταν ήμουν άφραγκη. Με βοήθησε με κάθε τρόπο να σταθώ στα πόδια μου. Έγινε φίλη μου. Δεν μπορώ να τη γυρίσω την πλάτη επειδή εσένα έτσι σου κάπνισε. Μα τίθεται θέμα εμπιστοσύνη, δεν το βλέπεις αυτό? Τι εννοείς? Έχω κατασκοπεύσει ποτέ μέχρι σήμερα. Μήπως πιστεύεις ότι θα το κάνω από εδώ και πέρα? Δεν είπα αυτό. Αυτό πιστεύεις όμως? Τι, ότι θα προδώσω τα μυστικά σας στην Ναυσικά? Μην αρπάζεσαι, κουβέντα κάνουμε. Μια κουβέντα που με θίγει ως τίποτα άλλο. Προσπαθείς να μου επιβάλλεις κάτι που σου είπα από την αρχή ότι δεν πρόκειται να γίνει. Και το χοντρένεις ακόμα περισσότερο και μου μιλάς ξαφνικά για κατασκοπία. Μπορείς να με ακούσεις? Δεν θα έπεφτα ποτέ τόσο χαμηλά, όποιος και να το ζητούσε. Συγγνώμη, δηλαδή, εσύ θα κατασκόπευες ποτέ τη δουλειά μου? Όχι, βέβαια. Αλλά... με πιέζει ο πατέρας μου. Δεν μπορεί να κοιμάμαι, λέει, με τον εχθρό μας. Α, μάλιστα. Πολύ ωραία. Να το σχολάσουμε, λοιπόν, να πάει καθένα σπίτι του. Δεν το εννοείς αυτό που λες. Να πεις στον πατέρα σου ότι σου ζήτησα να χωρίσουμε. Εγώ τη δουλειά μου δεν την αφήνω για τίποτα και για κανέναν. Είμαι στη μέση, δεν το βλέπεις αυτό? Μόνο σου έβαλες τον εαυτό σου σε αυτή τη θέση. Αν δεν μπορείς να πατήσεις πόδι στον πατέρα σου και να βγεις από το διέξοδο, δεν υπάρχει άλλη λύση. Ή ξεμπλέκεις μαζί του, ή εγώ φεύγω. Τι έγινε, κοριτσάκι μου? Θες κάτι? Πήρασα. Ωραία. Ωραία, να σου βάλω να φάσω. Έχω φτιάξει κοτόπουλο λεμονάτο με ριζάκι που ήταν το αγαπημένο σου, θυμάσαι? Ναι, θυμάμαι. Ωραία. Στόχο ζεστό στο φούρνο. Αγάπη μου, θέλω να σου ζητήσω να μου υποσχεθείς ότι δεν θα προσπαθείς να το ξανασκάσεις. Σε παρακαλώ. Εντάξει. Το υπόσχομαι. Το έχω μετανιώσει. Σ' αγαπάω, αλλά εσύ με μαλώνεις. Ποτέ ξανά. Ποτέ ξανά. Από εδώ και μπρος θα είμαστε μόνο αγαπημένοι. Πάω να σου φέρω το φαγητό. Κάτσε στο τραπέζι.